το καλοκαίρι κάει και η Ελλάδα. Για μια ακόμα φορά. Τότε λοιπόν είχαμε τους ήρωές μας. Ποιοι ήταν οι ήρωές μας? Είναι οι πυροσβέστες μας. Τι είναι τώρα οι πυροσβέστες μας? Μάλλον είναι άνεργοι. Καλησπέρα κύριε Ψαρόπουλε. Πολύ καλησπέρα. Για πείτε μας τι γίνεται. Ο κύριος Ψαρόπουλος είναι ο πρόεδρος Πανελλήνιας Ένωσης Εποχικών Πυροσβεστών. Μπαίνετε πάλι στην ανεργία? Δυστυχώς. Θλίψη, στεναχώρια για το μέλλον μας. Είναι τα συναισθήματα του συμβασιούχου πυροσβέστη, του πυροσβεστικού σώματος, του εποχικού πυροσβέστη. Αυτοί οι άνθρωποι με τις περιστολές, αισθανόμαστε στεναχώρια, θλίψη για το τι θα γίνει στο μέλλον μας. Δεν έχουμε πάρει σαφή απάντηση από το Υπουργείο αν θα μας αξιοποιήσει με κάποια ενδεχομένη προκήρυξη, αν θα μας μοριοδοτήσει και φυσικά το ηλικιακό όριο. Γιατί οι προηγούμενες προκηρύξεις που βγήκαν είχαν ένα όριο 31. Όπου σημαίνει αυτό το πράγμα οι νησί και πλέον συμβασιούχοι πυροσβέστες μένουν εκτός της όποιας διαδικασίας βγει μέσα με τη διαδικασία του διαγωνισμού. Για να αντιληφθεί ο κόσμος στον οποίο απευθυνόμαστε, μιλάμε για 2,5 περίπου χιλιάδες συμβασιούχους πυροσβέστες, κύριε Ψαρόπουλε, που σε 2-3 μέρες περνάτε την πόρτα του ΑΕΔ. Έλεγα προηγουμένως ανεργία με 500 ευρώ. Αυτό είναι το επίδομα? Ανεργία με 500 ευρώ. Ανεργία με 500 ευρώ. Τώρα είναι 470, θα πάει με την αύξηση, θα πάει 500 ευρώ. Εγώ θέτω το ερώτημα. 500 ευρώ για να κάθομαι και όχι 800 για να δουλεύω? Δηλαδή, ένα απλό ερώτημα θα θέσω σε εσάς και στους ακροατές. 500 για να καθόμαστε και όχι 800 για να δουλεύουμε. Εμπειρία, εξειδικευμένη εμπειρία. Εδώ και 5 χρόνια οι συμβασιούχοι πυροσβέστες. Ενεργούμε για να το καταλάβει ο κόσμος. Δεν είμαστε δάσοπυροσβέστες. Με το ΠΔ το 38 του 2020 είμαστε πλέον γενικών υπηρεσιών. Δουλεύουμε μαζί με το μόνιμο προσωπικό. Συνδράμουμε παντού. Και 2.500 συμβασιούχοι φεύγουν. Χαιρετάμε τη σημαία αύριο και, όπως σας είπα, ανεργία. Θυμήστε μου κάτι, σε ό,τι αφορά την πυροσβεστική, μιλάμε για 3.500 οργανικά κενά? 3.500 επιβεβαιωμένα οργανικά κενά, μέσω ΦΕΚ. Δηλαδή και όλους να σας έπαιρναν, τις 2.500 εποχικούς, πάλι θα είχαμε 1.000 κενά και κάτι στην πυροσβεστική. Ναι, 1.000 κενά μέχρι το Δεκέμβριο. Γιατί από το Δεκέμβριο και μετά βγαίνουν και άλλοι συνταξιούχοι. Άρα λέμε 1.000 και εγώ θα πω. Πείτε μου κάτι, με εκείνο το νόμο του 11 που λέει πως μπαίνεις από εποχικός, μετά γίνεσαι πενταετής, δουλεύεις όλο το χρόνο και τα λοιπά, και ως εκ τούτου συνδράμεις με όλο το μόνιμο προσωπικό, άρα λοιπόν καλύπτεις αυτό που λέμε πάγιες και διαρκείς ανάγκες. Τι γίνεται με αυτό το νόμο, εφαρμόζεται στην περίπτωσή σας? Όχι, δυστυχώς. Μέχρι το 19 η ίδια η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, η Νέα Δημοκρατία, επί Χαρδαλιά, εφάρμοσε αυτό το νόμο και προσέλαβε στο πυροσβεστικό σώμα ανθρώπους 70 χρονών. Καλώς τους προσέλαβε, αφού ήταν με αυτό το νόμο, πληρώσαν τα κριτήρια, καλώς τους προσέλαβε. Εμάς, γιατί όμως μας βάζει κόφτη ηλικιακό στα 31, στα 32, ίσως στα 33. Δεν το ξέρει κανένας. Βασικά δεν έχουμε πάρει σαφείς απαντήσεις από το Υπουργείο. Είμαστε ήξες αφήξεις. Και σήμερα που βγήκε ο εκπρόσωπος της πυροσβεστικής, ο κ. Αρτοπιός, στο Open, δεν είπε κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Τι θα γίνει με τους πυροσβέστες, τους συμβασιούχους πυροσβέστες. Είναι ένας νόμος, ο 3938 του 11, αυτός που είπατε προηγουμένως. Ένας σύγχρονος νόμος, αφού μέχρι και το 2019 δούλευε. Γιατί δεν τον εφαρμόζουμε? Εμείς δεν ζητάμε να μπούμε από το παράθυρο. Εμείς ζητάμε να γίνει μια προκήρυξη χωρίς ηλικιακούς περιορισμούς, γιατί αυτή η εξειδικευμένη εμπειρία που σας εξήγησα προηγουμένως θα πάει χαμένη, να μοριοδοτηθούμε και να περάσουμε ως πενταετής πυροσβέστης στο πυροσβεστικό σώμα.
5.500 κόσμος αυτή τη στιγμή είτε μέσα από αυτό το νόμο. Είτε μόνιμοι, είτε συνεχίζουν ως πενταετής υποχρεώσεις. Γιατί εμάς δηλαδή θέλουν να μας σταματήσουν την περαιτέρω εξέλιξή μας, αφού μας χτυπάνε στην πλάτη και μας λένε ευχαριστώ. Πριν κλείσουμε, να επαναλάβω ότι και ουσιαστικά αλλά και τυπικά, νομίζω με προεδρικό διάταγμα έχει γίνει εδώ και 5 χρόνια, έχετε όμοια και κοινά καθήκοντα με το μόνιμο προσωπικό, έτσι. Αυτό ακριβώς που σας εξήγησα προηγουμένως. Είναι το 38 του 2020. Όμοια και κοινά καθήκοντα με το μόνιμο προσωπικό. Ας εξηγήσουμε στον κόσμο ότι η πυροσβεστική δεν είναι αυτό που λέγαμε παλιά, η πυροσβεστική παίζει τάφη. Η πυροσβεστική αυτή τη στιγμή συνδράμει παντού. Όχι, δεν το λέγαμε. Από αρμοδιότητες, το λέγανε αυτό για τους ταυλαδόρους, το λέγανε αυτοί που σας έδερναν πριν 2 χρόνια. Ναι, ίσως εμείς ήμασταν οι ίδιοι που ζητούσαμε, αλλά οι παλιοί είχε βγει ένα καθεστώς που λέγανε ότι η πυροσβεστική είναι ταυλαδόροι. Δεν ισχύει αυτό. Η σύγχρονη πυροσβεστική συνδράμει σε οτιδήποτε χρειαστεί. Η πολιτική προστασία. Τροχαία, δασικά συμβάντα, αστικά συμβάντα, διασώσεις, παροχή στο ΕΚΑΒ. Αμέσως έχουμε γίνει και οδηγοί στο ΕΚΑΒ. Χιλιάδες οφειλόμενα ρεπό στο μόνιμο προσωπικό. Είμαστε η λύση στο πρόβλημά τους και κοφεύουν. Δυστυχώς κοφεύει η κυβέρνηση. Προς Θεού, δεν λέω η φυσική μας ηγεσία, αρχηγοί, υπαρχηγοί, προς Θεού. Αυτοί οι άνθρωποι μας θέλουν, υποστηρίζουν τις θέσεις μας. Η πολιτική μας ηγεσία κοφεύει. Έως πότε? Ας βγει ένας υπουργός, ο υφυπουργός, ο γενικός γραμματέας να μας πει ότι δεν σας θέλουμε, πάτε σπίτι σας. Οι ίδιοι μας λένε μπράβο και παιδιά, μπράβο και συγχαρητήρια και στο έργο σας. Βλέπουμε τους συναδέλφους μας μόνιμους ότι βογκάνε και στενάζουν, γιατί δεν βγαίνουν τα χιλιάδες οφειλόμενα ρεπό. Είμαστε η λύση, σας ξαναλέω, στο πρόβλημα και ο ΑΕΔ. Αυτό ακριβώς. Αυτό είναι η συμβασιούχη πυροσβέστηση της Ελλάδας του 2023. Κύριε Ψαρόπουλε, ευχαριστώ θερμά για την ενημέρωση. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ. Γεια σας.